Δηλαδή, για να μετανοήσουμε να έρθει έτσι και έγραψα εις Τουρκία η ώρα έφτασε, πρέπει να αναχωρήσει, να πάει στον τόπο τους, εσύ να μας φύσεις. Οι χριστιανοί στον τόπο τους πρέπει να κατοικήσουν, μέσα στις δικές τους εκκλησίες πρέπει να λειτουργήσουν. Η Παναγία και ο Χριστός και όλοι οι Αγίοι να μας βοηθήσουν να είναι πια ειρήνη, τέρμα. Πριν το προφήτη Ηλία, να προσευχηθούμε όλοι να μετανοήσουμε και θα είναι ξαφνικό, θα επέμβει η Παναγία μπροστά. Να os πούμε 3 ημέρες ανεφίου, θα ξαναγεννήσουμε στη χώρα της και πάει η Τουρκία. Ειδοποιήσουμε τώρα πριν το προφήτη Ηλία να πάω στους 50. πριν του προφήτη Ηλία, δηλαδή τι εννοείς? Πιάσαν το προφήτη Ηλία 20 του Ιουλίου που μας πιάσαν την Κύπρο που κατεβήκασαν. Αλλά όταν είναι να προσευχηθούμε, να μετανοήσουμε,